Η μειωμένη εισπραξιμότητα κατεγράφει μέχρι τα τέλη της περασμένης χρονιάς σε ό,τι έχει να κάνει με την πληρωμή των τελών κυκλοφορίας. Έτσι, το Υπουργείο αναγκάστηκε και έδωσε μια παράταση, μία από τις μεγαλύτερες των τελευταίων ετών, μέχρι τις 11 του μήνα. Τελευταία ευκαιρία, τελευταία προθεσμία για τους ιδιοκτήτες οχημάτων που καλούνται να πληρώσουν το απαιτούμενο ποσό μέσα στα επόμενα 24 ώρα. Λόγω της πολύ μειωμένης εισπραξιμότητας των τελών κυκλοφορίας για φέτος, το Υπουργείο αποφάσισε με καινούργια κύκλιό του να δώσει μια επιπλέον παράταση μέχρι τις 11 Ιανουαρίου, Παρασκευή. Είναι η καταληκτική ημερομηνία, δεν πρόκειται να υπάρξει περαιτέρω παράταση. Ήδη αυτή η παράταση είναι μία από τις μεγαλύτερες που έχουν δοθεί ποτέ για το συγκεκριμένο φόρο. Είναι ένα αποτέλεσμα το ότι η δυσπραγία η οικονομική οδήγησε αρκετούς στο να μην μπορέσουν να εξοφλήσουν εγκαίρως που ήταν η αρχική διορία μέχρι 31 Δεκάτου. Ήταν περίπου στο 50% η εισπραξιμότητα και λόγω του πολύ μεγάλου όγκου ανεξόφλητων τελών δόθηκε αυτή η απόφαση από την πλευρά του Υπουργείου Οικονομικών, ώστε να δοθεί μια επιπλέον διορία, παράταση, ώστε αρκετοί από αυτούς οι οποίοι δεν είχαν προλάβει να μπορέσουν να εξοφλήσουν χωρίς να τους επιβληθεί το διπλάσιο. Το επαναλαμβάνουμε για άλλη μια φορά, εφόσον περάσει η ημερομηνία προθεσμίας υποβολής των τελών κυκλοφορίας, είναι ο διπλασιασμός των τελών. Επίσης, μέσα σε αυτό το διάστημα, μέχρι και τις 11 Ιανουαρίου, όποιος θεωρεί ότι δεν θα μπορέσει να τα εξοφλήσει εγκαίρως, έχει τη δυνατότητα να καταθέσει τις πινακίδες του οχήματός του, ούτως ώστε να αποφύγει την επιβολή του συγκεκριμένου προσήμου. Τα τελευταία χρόνια έχουμε παρατηρήσει το εξής, το βλέπουμε και εμείς μέσα από τη δουλειά μας. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι διαλέγουν ανάλογα με την χρήση που κάνουν στο όχημά τους, τη σεζόν την οποία θέλουν να έχουν πινακίδες και να κυκλοφορούν, και για το υπόλοιπο διάστημα πηγαίνουν και τις καταθέτουν. Να υπενθυμίσουμε ότι τα τελευταία 3 χρόνια υπήρχε και το εξής: όποιος πήγαινε κατά τη διάρκεια του έτους να παραλάβει πινακίδες ενώ τις είχε καταθέσει στο τέλος της χρονιάς, δεν πλήρωνε ολόκληρο το τέλος το οποίο οφειλόταν για ολόκληρο το χρόνο, αλλά το διάστημα για το οποίο θα τις χρησιμοποιούσε.